πολύ λίγη ώρα να σας δείξω λίγο επιγραμματικά αυτό που περιμένουμε όλοι, προκειμένου να μας σπιντάρει λίγο και πάνω στη χρήση του προϊόντος, αλλά και πάνω στο business. Λοιπόν, πόσοι ξέρουν τι είναι αυτό? Τηλέφωνο. Smartphone. Όλοι ξέρουν τι είναι αυτό. Θυμάστε λοιπόν μια εποχή όπου δεν υπήρχαν αυτά επάνω μας. Και για να μιλήσουμε με κάποιον στο τηλέφωνο, το θυμάσαι. Πώς χρονίζεις? Ναι. Και το θυμάσαι. Που για να μιλήσουμε με κάποιον στο τηλέφωνο, λοιπόν, δίναμε ένα ραντεβού, πάραμε σε 7 ώρα στο σπίτι κτλ. Η ζωή ήταν πιο απλή και ήταν πιο διαπροσωπικές οι σχέσεις. Κάποια στιγμή μετά ήρθαν τα κινητά τηλέφωνα. Και όλοι είχαμε ένα κινητό τηλέφωνο και ξαφνικά αρχίσαμε να μιλάμε περισσότερο, να βρισκόμαστε περισσότερο και όλα γίνανε λίγο πιο γρήγορα. Και πριν καταλάβουμε καλά τι έγινε, εξελίχθηκαν τα κινητά τηλέφωνα και έχουν μόνιμη σύνδεση επάνω στο ίντερνετ. Και μπορούμε ανά πάσα ώρα και στιγμή όπου και αν είμαστε, να μπαίνουμε, να ψάχνουμε, να βρίσκουμε πληροφορίες, μπορούμε να μιλάμε δωρεάν χωρίς χρέος με όλους τους φίλους μας, να παρακολουθούμε κοινωνικές εξελίξεις. Όλο αυτό, επειδή το έχουμε βιώσει, μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε τι σημαίνει όλο αυτό το πράγμα, αλλά εάν φρενάρουμε λίγο και δούμε αυτή την εξέλιξη μέσα σε 15 χρόνια, έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούν οι άνθρωποι. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Έχει αλλάξει αυτή η τεχνολογία τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούν οι άνθρωποι. Και αυτή είναι η τεχνολογία του ίντερνετ. Και εφόσον άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούν οι άνθρωποι, άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο κάνουν δουλειές οι άνθρωποι, άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο κάνουν δουλειές οι επιχειρήσεις, τα πάντα. Υπήρχαν οι επιχειρήσεις που δεν το καταλάβανε γρήγορα αυτό και πεθάνανε. Και υπήρχαν επιχειρήσεις που στηθήκαν εξ ολοκλήρου πάνω σε αυτό και έχουν πάει στο Θεό. Αυτό που συμβαίνει λοιπόν αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν υπάρχει σύγχρονη επιχείρηση η οποία δεν θα ενσωματώνει το ίντερνετ καθ' οποιονδήποτε τρόπο. Ο Bill Gates έλεγε πριν από κάποια χρόνια ότι σε λίγα χρόνια λέει, θα υπάρχουν δύο είδων επιχειρήσεις. Αυτές που είναι στο ίντερνετ και αυτές που είναι κλειστές. Μπορώ να κάτσω να το αναλύσουμε για πάρα πολλές ώρες εδώ, αλλά δεν νομίζω ότι έχει νόημα. Εντάξει, το καταλάβαμε ποιο είναι. Εδώ λοιπόν η Ολυμπιακή ιδέα, βλέπετε και το .com εκεί πέρα, στην άκρη, πώς δουλεύει το βίζεράκι. Δεν δουλεύει αυτό. .com, που σημαίνει ότι είμαστε που είμαστε, αλλά πάμε και στο ίντερνετ. Λοιπόν, όλοι κινούμαστε γρήγορα, όλοι έχουμε συνεχώς στην ημέρα πάρα πολλές δραστηριότητες, θέλουμε ένα γρήγορο, θέλουμε ένα ευέλικτο τρόπο να έχουμε τα πάντα στο χέρι μας. Αυτό έχει κάνει αυτή η τεχνολογία. Σε αυτή λοιπόν την κατεύθυνση έχουμε φέρει μία εφαρμογή, η οποία είπε ο Στέφανος προηγουμένως ότι είναι σε beta μορφή. Η beta μορφή είναι κάτι σαν δοκιμαστικό τεστ που βγαίνει, δεν είναι όλες οι λειτουργίες πλήρως ενεργές, αλλά μέσα σε κάποιες εβδομάδες θα είναι πλήρως λειτουργική και θα μπορούμε να την έχουμε πάνω στο κινητό μας. Λοιπόν, είχε ανέβει για λίγες ημέρες επάνω στο site, όποιος την κατέβασε και τη χρησιμοποίησε, μπορεί να ρίξει μια ματιά στα στοιχεία που θα φέρει αυτή η εφαρμογή. Τι γίνεται λοιπόν, θα την περάσουμε λίγο γρήγορα επιγραμματικά. Έχουμε λοιπόν κατεβάσει αυτή την εφαρμογή στο χέρι μας. Είπαμε ότι η ιδέα αυτή έχει δύο μεγάλα σκέλη. Τις επιχειρήσεις και τους καταναλωτές. Έτσι. Εγώ λοιπόν, σαν καταναλωτής, χρησιμοποιώ την εφαρμογή αυτή προκειμένου τι να κάνω, να εκμεταλλεύομαι το προϊόν. Κοινώς, είμαι έξω στην αγορά και προσπαθώ να ψωνίσω κάτι εκείνη τη στιγμή που μου ήρθε γιατί είμαι έξω στην αγορά. Θα πρέπει να πάω στο σπίτι, να μπω στο ίντερνετ, να δω ποια επιχείρηση μου δίνει την έκδοση που μου δίνει και μετά να ξαναφύγω να πάω να ψωνίσω. Δεν νομίζω ότι θα το κάνει κάποιος αυτό. Τι κάνω, θέλω να το δω στο κινητό μου εκείνη την ώρα. Έτσι δεν λειτουργούμε και περισσότερο όταν θέλουμε μια πληροφορία πάνω στον δρόμο με ένα smartphone. Λοιπόν, αυτό είναι το κεντρικό interface λοιπόν της εφαρμογής όταν την ανοίξουμε. Έχει εδώ κάτω δύο κουμπάκια. Το ένα κουμπάκι αυτό από εδώ αφορά τη χρήση του προϊόντος. Ό,τι έχει να κάνει με το προϊόν. Το άλλο κουμπάκι από εκεί αφορά, επειδή είμαστε, εκτός ότι είμαστε καταναλωτές, είμαστε και στην επιχείρηση, στην Ολυμπιακή ιδέα μέσα, σαν επιχειρηματίες, έτσι. Συστήνουμε επιχειρήσεις, παρακολουθούμε το δίκτυό μας κτλ. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν λίγο να δούμε τα χαρακτηριστικά αυτής της πτυχής από εδώ, που έχει να κάνει καθαρά και μόνο με το προϊόν. Λοιπόν, όταν πατήσουμε αυτό, αυτή η σελίδα είναι όλα τα επιμέρους χαρακτηριστικά μέσα στη σελίδα του προϊόντος, όπου έχουν να κάνουν με τη χρήση, με τις εκδόσεις. Μπορούμε λοιπόν
στη θέση που είμαστε, χωρίς να κάνουμε τίποτα άλλο, απλά να πατήσουμε αυτό το κουμπάκι εδώ πέρα. Και αυτό τι κάνει, διαβάζει τη θέση μας από το κινητό, γιατί όλα έχουν ένα GPS επάνω ή ακόμα και από το σήμα της κεραίας μπορούν να βρίσκουν στο περίπου τη θέση μας. Διαβάζει αυτό αυτόματα τη θέση και σου βγάζει κατευθείαν πάνω σε ένα χάρτη πλωταρισμένες, στη θέση που είσαι, τι υπάρχει γύρω-γύρω. Έτσι. Εδώ μπορείς να πατήσεις το μπαλονάκι και να δεις ότι υπάρχει το τάδε βενζινάδικο, υπάρχει η τάδε επιχείρηση με τα παπούτσια, το τάδε και το τάδε και να επιλέξεις και να κάνεις ό,τι θες. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε πιο εξειδικευμένη αναζήτηση. Εδώ πέρα στην αναζήτηση με βάση το χάρτη, όπου πατώντας επάνω εδώ, μπορούμε να βάλουμε μία διεύθυνση, περίπου που, μία απόσταση από αυτή τη διεύθυνση, δηλαδή ξέρω εγώ, για παράδειγμα, Κυψέλη, κάπου μια οδό, Ευελπίδων, ας πούμε, στα 500 μέτρα, κατηγορία αθλητικά είδη κτλ. Επειδή θα πάω εκεί, εντάξει. Και αυτό πάλι να μου βγάλει ένα χάρτη σε εκείνη την περιοχή με ό,τι θέλω. Ή από εκεί βλέπουμε. Ή κάθομαι μπροστά. Βλέπετε. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, το τρέχω. Αυτό είναι μια πιο εξειδικευμένη αναζήτηση με κριτήρια. Μπορούμε να ομαδοποιούμε τις επιχειρήσεις οι οποίες είναι μέσα, το οποίο δεν είναι επί της παρούσας ενεργό, έπεται. Όπως έπονται και αυτά τα τρία χαρακτηριστικά εδώ από κάτω, όπου μπορούμε να δίνουμε μια προώθηση στους καινούριους επιχειρηματίες, γιατί ξέρουμε τι είναι το site, έτσι. Ξέρουμε ποιοι είναι μέσα πάνω κάτω όταν το χρησιμοποιούμε κάποιο καιρό. Από ένα σημείο και πέρα, εδώ πέρα, βγαίνουμε μπροστά και βλέπουμε αυτούς που έχουν πει τις καινούριες επιχειρήσεις. Είναι και έτσι, αν θέλετε, κάτι σαν bonus για τους καινούριους μας συνεργάτες όταν έρχονται, να τους προωθήσουμε λίγο παραπάνω. Λοιπόν, και επίσης διαθέσιμα deals και διαθέσιμα freebies. Αυτά τα freebies τα έχετε δει. Είναι κάποιος ο οποίος έχει μπει στο site και έχει δει τις επιχειρήσεις. Όλοι έχετε δει. Έχετε δει ότι υπάρχουν επιχειρήσεις που σου δίνουν δωρεάν κάτι. Δωρεάν. Σου λέει ο άλλος ότι έλα να κάνεις ένα τατουάζ, ένα γράμμα, ας πούμε, στο κάνω δώρο. Πηγαίνετε. Όχι να κάνετε τατουάζ, αλλά πηγαίνετε. Ο καθένας ανάλογα με τα γούστα του. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά όλα θα τα βλέπουμε λοιπόν πάνω στην οθόνη του κινητού μας, του tablet, του υπολογιστή, οτιδήποτε έχουμε που τρέχει Android στην παρούσα φάση και μπορεί να τρέξει αυτή την εφαρμογή. Λοιπόν, πάμε να πούμε παρακάτω. Υπάρχει το κομμάτι του εγώ σαν καταναλωτής και εγώ σαν επιχειρηματίας. Χρησιμοποιώ λοιπόν την Olympic Idea γιατί είναι μια home-based business. Είναι η προσωπική μου δουλειά, την οποία την κάνω full-time, part-time, no-time, ό,τι θέλω τέλος πάντων. Εντάξει. Αλλά πρέπει να έχω τα εργαλεία. Από εκεί πέρα το τι θα κάνω είναι δικιά μου επιλογή. Στην παρούσα φάση έχει αναπτυχθεί και τρέχει σε Android. Εντάξει, υπάρχει λόγος ότι τα Android είναι η μεγαλύτερη αγορά αυτή τη στιγμή. Αν πήγαινες να κάνεις κάτι για αρχή, πρώτα Android. Σε δεύτερη φάση, εντάξει, φυσικά και θα δουλεύει και σε iOS και οτιδήποτε άλλο εγγραφή. Είναι πολλά τα iPhone. Εντάξει, τα Android είναι περισσότερα. Όχι, δεν είναι περισσότερα. Λοιπόν. Προφανώς δεν θα τρέχει και σε iOS. Προφανώς δεν γίνονται διακρίσεις. Απλά είναι θέμα, η εταιρεία είναι μόλις 8 μηνών. Αυτά όλα παίρνουν χρόνο για να αναπτυχθούν. Εντάξει. Λοιπόν, στην επόμενη σελίδα εδώ λοιπόν, ουσιαστικά τι έχουμε. Έχουμε στο χέρι μας όλο το back office. Ό,τι κάνουμε εμείς σαν επιχείρηση, το έχουμε στο χέρι μας, στο tablet. Θέλω να δείξω την ιδέα, θέλω να κάνω εγγραφή, θέλω να παρακολουθήσω την επιχείρησή μου, θέλω να δω τα lineage μου, θέλω να βρω κάποιον να μιλήσω, θέλω οτιδήποτε κάνω σαν επιχειρηματίας, το έχω στο χέρι μου. Αυτό βελτιώνει ακόμα περισσότερο το χρόνο τον οποίο διαθέτουμε για να κάνουμε αυτή την ασχολία. Δηλαδή, όταν λέμε part-time, εννοούμε part-time. Έτσι. Λοιπόν, όταν πατήσουμε λοιπόν και μπούμε στη δεύτερη σελίδα, όπου ουσιαστικά είναι η σελίδα του επιχειρηματικού κομματιού του εγώ, πάλι λέω. Εντάξει. Έχουμε επιλογές για να δούμε ουσιαστικά το Matrix, τη γενεανολογία, δεν μπορώ να το πω τέλος πάντων, εντάξει, genealogy. Λοιπόν, όπου μπαίνοντας εδώ μέσα ουσιαστικά εμφανίζεται το Matrix. Ξέρουμε όλοι τι είναι το Matrix εδώ πέρα. Το δίκτυό μας, η επιχείρησή μας, οι συνεργάτες μας. Όπου εδώ πέρα μπορούμε να παρακολουθήσουμε τι ακριβώς γίνεται κτλ. Είμαι σίγουρος ότι όλοι το βλέπουν τουλάχιστον μία φορά τη μέρα. Δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, μπορούμε επίσης από αυτό το κομμάτι εδώ να έρθει μια άλλη σελίδα μπροστά, όπου εδώ βλέπουμε όλους τους συνεργάτες οι οποίοι έχουν κάνει εγγραφή κανονικά και είναι συνεργάτες και όλους αυτούς που έχουν κάνει τη λεγόμενη προεγγραφή. Δηλαδή έχουν επιδηλώσει κάποιο ενδιαφέρον
τους έχει δει το σύστημα, τους έχει μαρκάρει, αλλά δεν έχουν ολοκληρώσει την εισαγωγή τους στην ιδέα, το σκέφτονται ακόμα, δεν ξέρω τι κάνουν. Σε κάθε περίπτωση, εμείς μπορούμε να έχουμε όλα αυτά τα στοιχεία σε μια σελίδα, να τους αναζητήσουμε με κριτήρια, τον τάδε συνεργάτη, και να μας δώσει τα στοιχεία του. Τι κωδικό έχει βάλει, το τηλέφωνο του, μπορούμε να το πάρουμε κατευθείαν τηλέφωνο, είναι όλο οργανωμένο από άλλους για εμάς. Προχωράω παρακάτω και στα πολύ γρήγορα. Αυτό είναι το μαγικό κουμπάκι που εύχομαι και ελπίζω όλοι να το πατήσουμε πάρα πολλές φορές. Εντάξει, όπου ουσιαστικά εισάγεις ένα καινούριο συνεργάτη. Εδώ πέρα. Από το κινητό σου. Σε είδα στον δρόμο. Γιώργο, τι, ρε, πόσο καιρό έχουμε να μιλήσουμε. Καλά, και αυτά, κλακ, κινητό, τελείωσε. Συνεργάτης ο Γιώργος. Εντάξει. Και όλο αυτό θα γίνεται πάρα πολύ απλά από ένα κουμπάκι εδώ πέρα. Τέλειο. Ή όχι. Ναι. Δεν ακούω ενθουσιασμό. Λοιπόν, αυτό είναι για τις προεγγραφές. Έτσι. Όπου ουσιαστικά εδώ πέρα ουσιαστικά οι προεγγραφές ζητάνε ένα όνομα, ένα email και έναν αριθμό και αυτός απλά παίρνει μια θέση στην αφετηρία, αλλά το αν θα ξεκινήσει να τρέχει ή όχι είναι δικό του θέμα. Έτσι. Και ένα βήμα παρακάτω, εννοείται ότι αφού ελέγχεις όλη την επιχείρηση, όλο τον οργανισμό, ελέγχεις και τα οικονομικά. Εντάξει. Αυτή είναι η κάρτα μας η εκπτωτική, εδώ πέρα, όπου θα την ελέγχουμε. Και φυσικά το άλλο μαγικό κουμπάκι, δεν είναι τυχαίο που είναι κάτω από το άλλο μαγικό κουμπάκι. Εντάξει. Όταν το πατήσουμε αυτό, έρχεται μπροστά η σελίδα που σου λέει τι παράγει ο οργανισμός σου. Κοινώς, πόσα δολάρια έχεις κερδίσει. Έχεις βγάλει από την επιχειρηματική σου αυτή δραστηριότητα. Σου λέει, δίνει επίσης επιλογές, απευθείας η ίδια εφαρμογή, τι να κάνεις με αυτά τα χρήματα. Μπορείς εδώ πέρα να διαλέξεις λοιπόν και να κάνεις μια μεταφορά των χρημάτων από τη μία κάρτα στην άλλη κάρτα, μπορείς να κάνεις ένα έμβασμα, μπορείς να κάνεις τέτοια πράγματα, όλα τα ελέγχεις από εδώ. Και φυσικά μπορείς να εκδίδεις και τα γνωστά vouchers, τις εγγυητικές, τις οποίες τις χρησιμοποιούμε όταν ο άλλος μας δίνει μετρητό στο χέρι. Εμείς έχουμε ένα διαθέσιμο ρευστό μέσα και κάνουμε αυτό το πράγμα προκειμένου κάποιος να λυθεί το θέμα ότι ξέρεις κάτι, δεν έχω διαθέσιμη κάρτα να σου δώσω, βίζα κτλ. Μπορεί να σου δώσει μετρητά. Εντάξει, χρησιμοποιείς εσύ το διαθέσιμό σου, εκδίδεις αυτή την εγγυητική και έχει γίνει η δουλειά, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, επίσης υπάρχει μια δεύτερη σελίδα όσον αφορά το επιχειρηματικό κομμάτι, όπου εδώ μπορούμε να βλέπουμε φυσικά μια λίστα με τους καλύτερους από όλους. Αυτή λοιπόν είναι πραγματική λίστα, εντάξει, το leaderboard, και ουσιαστικά σου λέει για τον Οκτώβριο, εδώ πέρα, ότι ο κύριος Μάνος X, είναι στο φото νομίζω, έχει κάνει 5 εγγραφές. Ο κύριος αυτός 5, δεν μπορώ να διαβάσω καλά εδώ πέρα τι είναι. Και εδώ πέρα είναι all-time leaderboard, δηλαδή από τότε που ξεκίνησε μέχρι τώρα είναι μια κατάταξη. Ο νούμερο 1 λοιπόν εδώ πέρα έχει 68 προσωπικές εγγραφές. Και είναι ένας Νίκος Σοφία, δεν τους ξέρω τι είναι, εντάξει, αλλά θα ήθελα να τους γνωρίσω. Λοιπόν, αυτό το παρακολουθούμε από εδώ, για να κρατάμε επαφή με τους καλύτερους εξημών. Πάμε ένα βήμα παραπέρα στο λογαριασμό μας, όπου εδώ πέρα μπορούμε να ελέγχουμε τα προσωπικά στοιχεία που εμείς έχουμε βάλει στο λογαριασμό μας μέσα. Εδώ είναι οι προσωπικές μας πληροφορίες, το email που έχω δώσει, το τηλέφωνο που έχω δώσει, το username που έχω βάλει, μπορώ να τα μεταβάλω αυτά, μπορώ να τα διορθώνω, μπορώ να τα κάνω ό,τι θέλω. Έτσι. Μπορούμε να βλέπουμε απευθείας τη σύνδεση με τους upline μας, δηλαδή αυτόν που με σύστησε και αυτόν που σύστησε αυτόν που με σύστησε και αυτόν που σύστησε αυτόν που σύστησε αυτόν που με σύστησε. Οπότε μπορούμε αυτόματα να κάνουμε επαφή μαζί τους και φυσικά μπορούμε να βλέπουμε την παρούσα βαθμίδα στην οποία βρισκόμαστε ανάλογα με τις επιδόσεις μας και το πόσο χρησιμοποιούμε. Αυτό είναι άλλο ένα μαγικό κουμπάκι που έχει να κάνει με την εισαγωγή στο πρόγραμμα επιχειρήσεων. Έρχεται και αυτό. Έτσι, μπορούμε δηλαδή ακόμα και με ένα tablet μέσα από αυτή την εφαρμογή να εισάγουμε κατευθείαν ένα επιχειρηματία. Το ίδιο για τις προεγγραφές των επιχειρήσεων και φυσικά στο τέλος άλλη μια κατάταξη που έχει να κάνει με αυτούς οι οποίοι έρχονται πρώτοι σε εισαγωγές επιχειρήσεων μέσα στην εταιρεία. Λοιπόν, αυτή ήταν στα πολύ γρήγορα η εφαρμογή. Δεν έφαγα πάνω από 10 λεπτά νομίζω, ήμουν πάρα πολύ γρήγορα, σωστά. Εντάξει. Αλλά το διατάφτα και αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ο σημερινός κόσμος έχει δικτυωθεί και όλοι είναι συνδεδεμένοι με όλους. Αυτό σημαίνει ένα και μόνο πράγμα. Όποιος το χρησιμοποιήσει γρήγορα και έξυπνα, απλά το τι μπορεί να κάνει δεν γνωρίζει περιορισμούς.